Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό μας επεισόδιο θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που μου ζήτησε η Λένα στέλνοντάς μου μήνυμα στο Instagram, καθώς ήθελε να διαλευκάνουμε τι ισχύει διατροφικά γύρω από το μύθο για το πόσο επηρεάζει η διατροφή μας την έκβαση της ακμής. Έτσι λοιπόν πάμε μαζί να ξεκαθαρίσουμε μερικές αλήθειες και κάποια ψέματα σχετικά με το τι ισχύει και το τι όχι. Πάμε να δούμε αρχικά τι είναι η ακμή. Είναι η πιο συχνή δερματική νόσος που επιδρά σε περισσότερο από 1 εκατομμύρια νέους παγκοσμίως, είτε έφηβους είτε ενήλικες. Πάμε να δούμε τους αιτιολογικούς παράγοντες που την προκαλούν. Ο υπερπολαπλασιασμός των οθυλακίων, η παραγωγή του σμίγματος, τα βακτήρια αλλά και οι ορμόνες. Υπάρχει θεραπεία σχετικά με την ακμή? Ασφαλώς και υπάρχει. Καλείται ρετινοειδή, όπως isotrainone και trainone, καθώς και τα ισομερή αυτών. Τι είναι τα ρετινοειδή? Προέρχονται από το μεταβολισμό της βιταμίνης Α, της οποίας η έλλειψη προκαλεί δυσπροσαρμοστικότητα των οφθαλμών μας στο σκοτάδι, επηρεάζει τη βιολογία του δέρματος προκαλώντας ξηροδερμία, προκαλεί ξηρά μαλλιά και εύθραυστα νύχια. Πώς επηρεάζουν οι βιταμίνες Α και Δ την έκβαση της ακμής? Και οι δύο βιταμίνες, και η Α και η Δ, είναι λιποδιαλυτές βιταμίνες και παίζουν μείζωνα ρόλο στην παραγωγή κυττάρων της κεράτινης στιβάδας, η οποία καθορίζει τον πολλαπλασιασμό της ακμής. Πάμε να δούμε πώς επηρεάζει το αγελαδινό γάλα την έκβαση της ακμής. Η αλήθεια είναι πως οι αγελάδες όταν είναι έγκυες παράγουν ορμόνες, οι οποίες επηρεάζουν την παραγωγή του σμίγματος, το οποίο επηρεάζεται από τα ανδρογόνα και τις λοιπές φυλετικές ορμόνες, καθώς και από τον IGF-1. Αποδείχτηκε λοιπόν θετική συσχέτιση, δηλαδή όσο πιο πολύ αυξάνεται η κατανάλωση του γάλακτος, τόσο μεγαλύτερη πιθανότητα έχουμε να παρουσιάσουμε ακμή. Για τη σοκολάτα και για την ζάχαρη δεν βρέθηκε καμία απολύτως συσχέτιση. Επίσης, θετική συσχέτιση βρέθηκε στα τρόφιμα με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη, τα οποία οδηγούν σε αύξηση της παραγωγής του σμίγματος, αύξηση πιθανότητας της ακμής, αύξηση φλεγμονής, αλλά και αύξηση των επιπέδων ινσουλίνης στο αίμα, τα οποία με τη σειρά τους οδηγούν σε ινσουλινοαντίσταση. Έτσι λοιπόν θέλουμε μια δίαιτα χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη, η οποία βελτιώνει τα επίπεδα ινσουλινοευαισθησίας, εκτός ότι επιφέρει αλλαγές στα ανδρογόνα, βελτιώνει και τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα μας. Στη συνέχεια πάμε να δούμε πώς επηρεάζει ο λόγος ω6 προς ω3 την έκβαση της ακμής. Πράγματι, σε μια δυτικού τύπου διατροφής, ο λόγος ω6 προς ω3 είναι από 20 προς 1 έως 10 προς 1, ενώ εμείς επιθυμούμε 3 προς 1, ιδανικά 2 προς 1. Τι θα πει αυτό? Όσο πιο πολύ αυξάνει αυτός ο λόγος, τόσο πιο πολύ αυξάνει και η φλεγμονή. Πιο απλά, όσο περισσότερα ω6 λιπαρά οξέα καταναλώνουμε, αυξάνεται η φλεγμονή με αποτέλεσμα να επιδεινώνεται η ακμή. Απέναντίας όμως, όσο περισσότερο ω3 λιπαρά οξέα καταναλώνουμε, μειώνεται η φλεγμονή, το οποίο συνεπάγεται και καταστολή της ακμής. Έτσι λοιπόν επιθυμούμε μία δίαιτα μη δυτικού τύπου που θα πει αυξημένη λήψη ω3 λιπαρών οξέων, χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη τρόφιμα όπως φρούτα, λαχανικά, ακατέργαστα δημητριακά, άπαχη πρωτεΐνη και αντιοξυδοτικά. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια πρόσφατη εμπειρία από αληθινό περιστατικό, όπως λέμε αλλιώς case study. Έτσι λοιπόν ένας φίλος μου ξεκίνησε στην πρώτη εβδομάδα που κάναμε μεσογειακή, εκτός από την εντυπωσιακή απολύτω των 4,5 κιλών, δεν θέλω να σταθούμε εκεί, θέλω να μιλήσουμε για τη λιπαρότητα. Μου εκμυστηρεύτηκε στην επόμενη συνάντησή μας
ότι, Ειρηνή, αυτό που παρατήρησα σε μία μόλις εβδομάδα είναι ότι ενώ κάθε μέρα λουζόμουν και το βράδυ είχα λαδωμένο το μαλλί μου και χρειαζόταν να ξαναλουστώ αν ήθελα να βγω μια βόλτα, είδα ότι κοιμόμουν και ξυπνούσα και το μαλλί μου δεν ήταν πλέον λαδωμένο, όχι μέσα στη διάρκεια της μέρας, μιλάμε για ολόκληρη μέρα, την επόμενη μέρα λοιπόν, αλλά και επίσης στο μαξιλάρι μου κάθε βράδυ που σηκωνόμουν το επόμενο πρωί έβρισκα λιπαρότητα από το πρόσωπό μου και από τα σμίγματα της ακμής. Μου λέει, αυτή την εβδομάδα που ξεκινήσαμε μαζί τη διατροφή μας και ξαναλέω, μιλάω για μια απλή μεσογειακή διατροφή, εξατομικευμένη στις δικές του ανάγκες και στο πρόγραμμά του ασφαλώς, αυτό που παρατήρησα είναι ότι δεν είχα πλέον λιπαρότητα στο μαξιλάρι. Σας φαίνεται εντυπωσιακό, σας φαίνεται απίθανο. Κι όμως είναι αληθινή ιστορία. Συνοψίζοντας, πάμε να δούμε 6 αλήθειες που πρέπει να γνωρίζετε συνοπτικά για την ακμή εσείς και οι αγαπημένοι σας. Πρώτη, η αυξημένη ημερήσια πρόσληψη γάλακτος πυροδοτεί την ακμή εξαιτίας των ορμονών που βρίσκονται στο γάλα. Αλήθεια. Η σοκολάτα επιδεινώνει την ακμή. Αυτό είναι μεγάλο ψέμα και θέλω να σας ενημερώσω ότι οι έρευνες έχουν αποδείξει ότι η μαύρη σοκολάτα με τα αντιοξυδοτικά που περιέχει ίσα-ίσα βοηθάει στην καταστολή και μείωση της φλεγμονής. Τα γλυκά πυροδοτούν την ακμή. Αυτό κι αν είναι μεγάλη αλήθεια, διότι έχουμε αυξημένο γλυκαιμικό δείκτη, απλούς υδατάνθρακες, με αποτέλεσμα την αύξηση της φλεγμονής και όπως είπαμε αυτό είναι φαινόμενο δυτικού τύπου διατροφής. Η κατανάλωση ω3 λιπαρών οξέων αλλά και τα λιπαρά ψάρια βοηθούν στη μείωση της ακμής. Και αυτό είναι αλήθεια, καθώς όπως είπαμε μειώνει τη φλεγμονή, άρα καταστέλει αυτόματα και την ακμή. Υπάρχουν βιταμίνες που επηρεάζουν την έκβαση της ακμής. Οι βιταμίνες Α και D, που είναι λιποδιαλυτές βιταμίνες, επηρεάζουν τον πολλαπλασιασμό της κερατινοποίησης, άρα επηρεάζει η επάρκειά τους την έκβαση της ακμής. Τέλος, τα τρανς και κορεσμένα λιπαρά οξέα επιδεινώνουν την ακμή. Και αυτό είναι αλήθεια, διότι όπως είπαμε αυξάνουν τη φλεγμονή επιδεινώνοντας και πυροδοτώντας την ακμή. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, μην το κρατήσετε μόνο για εσάς, μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας, με τους φίλους σας, με τους γνωστούς σας που ξέρετε ότι υποφέρουν είτε εκείνοι είτε τα παιδιά τους από την ακμή, είτε είναι έφηβοι είτε ενήλικες, καθώς όπως ακούσατε από ζωντανό παράδειγμα, η αλήθεια είναι πως μια απλή μεσογειακή διατροφή μπορεί να βελτιώσει αισθητά τη λιπαρότητα και την παραγωγή του σμίγματος. Έτσι λοιπόν, εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να πατήσετε την καμπανούλα για να ενημερώνεστε για τις προσεχείς ειδοποιήσεις. Εάν έχετε απορίες και σχόλια σχετικά με το βίντεο της ακμής, μπορείτε να μου αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο και θα σας απαντήσω άμεσα. Επίσης, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Και τέλος, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!